άντρα, ενώ ο άντρας ένα από πολλές γυναίκες. Αυτή νομίζει ότι ψωνίζει από μάτρα. Αυτός γι' αυτό φέρεται έτσι σε κάτι τέτοιο. Μα είναι γνωστό ότι, είναι γνωστό ότι όταν ο άντρας αγαπήσει, αγαπάει, η γυναίκα βάζει την ασφάλεια πρώτη. Επομένως, hey Μόρτι, μη ξενερώνεις τόσο εύκολα. Δεν αξίζει να χαλιέσαι για αυτά τα ξεκόλα. Μα κοίταξε τες, κοίτα πως δίνονται. Μοιάζουνε με πόρνες που στο δρόμο εκδίδονται. Τέτοιες γυναίκες αλήθεια σου αρέσουν, παρότι τα πάντα κάνουν για να προκαλέσουν. Όπως ο τρόπος με τον οποίο χορεύουν, κόλους ρυθμικά κουνάνε και τους χαϊδεύουν. Αν ήμουν στη θέση σου τίποτα δεν θα έπρατα, αφού είμαι των σχέσεων και θα αποκτούσα κέρατα. Θα κρατούσα μια απόσταση ασφαλείας και αν τις πηδούσα θα ζητούσα βιβλιάριο ασθενείας. Ξέρεις, δεν ξέρουν σε τι ωφελεί καπότα, αλλά ξέρουν να μιμούνται ότι έχουν δει σε τζόντα. Άσε που πιθανόν θέλουν κατά βάθος, σαν τον Πασχάλη να κάνεις το στιγμιαίο λάθος. Η γυναίκα ζητάει πολλά από έναν άντρα, ενώ ο άντρας ένα από πολλές γυναίκες. Αυτή νομίζει ότι ψωνίζει από μάτρα. Αυτός γι' αυτό φέρεται έτσι σε κάτι τέτοιο. Μα είναι γνωστό ότι, είναι γνωστό ότι όταν ο άντρας αγαπήσει, αγαπάει, η γυναίκα βάζει την ασφάλεια πρώτη. Επομένως, hey Μόρτι, επιθυμείς να είσαι ο γκόμενος που πέρασε ψέκα, σκούψε και έφυγε αφού ήρθε ο επόμενος. Που το όνομά σου σε λίστα θα γραφτεί από μια πόρνη που χαρά δεν την αφήνει να κρυφτεί. Αν όχι, το μόριο σου πρόσεχε που βάζεις. Αγοραίο σεξ προτίμησε να δοκιμάζεις. Γιατί γίνεται από επαγγέλματες του χώρου. Δεν προσφέρουν αυταπάτες, μόνο υπηρεσίες κόλου. Επίσης, για να χτίσεις οίκο, αν όχι σπουρδέλο θέλεις πετρούλα, πετρούλα και κανένα άλλο μοντέλο. Άρα με τη Σάρα τη Μάρα κόψε το συναπάτημα. Προτού δεχτείς από 10 πόντους τα κούνι πάτημα. Εξάλλου, λόγω κάλου σε ψηλό το ηθικό τους έχουν και ένα γκέι φίλο ειδικό για το προκτό τους. Και επειδή τον ενίστερνη καράβι σ' αφορά, από μακρύ σου πριν σε βρει σαν το Ζαχόπουλο η συμφορά. Η γυναίκα ζητάει πολλά από έναν άντρα, ενώ ο άντρας ένα από πολλές γυναίκες. Αυτή νομίζει ότι ψωνίζει από μάτρα. Αυτός γι' αυτό φέρεται έτσι σε κάτι τέτοιο. Μα είναι γνωστό ότι, είναι γνωστό ότι όταν ο άντρας αγαπήσει, αγαπάει, η γυναίκα βάζει την ασφάλεια πρώτη. Επομένως, τη γυναίκα σέβομαι αλλά αγαπώ θα πω. Στη γυναίκα που υπέφερε όταν με έφερε στον κόσμο αυτό. Τη γυναίκα σέβομαι αλλά αγαπώ θα πω. Στη γυναίκα που υπέφερε όταν με έφερε στον κόσμο αυτό. Τη γυναίκα σέβομαι αλλά αγαπώ θα πω. Στη γυναίκα που υπέφερε όταν με έφερε στον κόσμο αυτό.